Έτσι και το ξανακάνεις θα σε βάλω να το φας. Κατάλαβες? Κατάλαβα. Δεν θα το ξανακάνω ποτέ. Μπράβο. Να φύγω τώρα. Να φύγεις. Τι είναι πράσινο και ξαφνικά γίνεται κόκκινο? Τι είναι? Ένας βάτραχος στο μίξερ. Εντάξει. Φίλοι, τι να κάνουμε? Μίλησε ο λαός. Τι είναι αυτά, ρε? Γλωσσόφυλλο. Και εδώ είναι τα δωμάτια. Εδώ τι είναι των αγοριών? Απαγορεύεται είσοδος. Περιοχή μολυσμένη. Πόσες φορές παίζει ο Ολυμπιακός Παναθηναϊκός? Πολλές. Πόσες φορές έχουμε καινούργια οικογένεια? Εξαρτάται. Καθίστε να φάμε όλοι μαζί. Εντάξει. Λοιπόν, υποσχεθείτε μου ότι θα με πάτε στην Καλερί Λαφαγέτ. Σέρτε μου. Εγώ θα ρίξω ροχάνα από τον πύργο του Άιφελ. Εσύ δεν θα πάμε στο Παρίσι ή δεν το? Εμένα δεν με βολεύει καθόλου αυτό το ταξίδι. Να είμαι συνέχεια με τη φίφη και τη φίφη και ζαλίζομαι στο αεροπλάνο. Αφού δεν έχεις μπει ποτέ στο αεροπλάνο. Μόνο που το βλέπω ζαλίζομαι. Τι θες, να με πιάσει ένα γούλα και να ξερνάω στον κόσμο? Μου! Εύχομαι να γίνεις μια μέρα σαν τον αδελφό σου. Να γίνεις ο πρώτος. Γι' αυτό να είσαι σίγουρος, πατέρα. Μια μέρα θα γίνω κι εγώ λουα. Καλό μου παιδί. Πάντα ετοιμόλογος. Παλιά το Στολτίδη. Προστινό το μεγαλείο σου θρύλα. Προστινό το μεγαλείο σου θρύλα. Μπαμπά, ο θείος Σπύρος έχει γίνει Ταλιμπάν. Αυτές οι συνέπειες των πράξεων είναι πολύ εκνευριστικές. Θύε Μίτσο, βρωμάς. Ό,τι κι αν κάνεις, πλήσου πρώτα και μετά χτύπησε γκόμενα. Άμα έρθω εκεί θα σου πω εγώ, Σε φοβηθήκαμε. Έλα, βουλώστε το. Μπαμπά! Αυτό είναι που λένε χαρούμενο ξύπνημα. Ρε μπαμπά! Δεν τα κάνετε. Μπαμπά! Τι πάτε, γιατί φωνάζετε έτσι πρωί-πρωί? Πατέρα, όπως κάθε πρωί τα κορίτσια έχουν κλειστεί στο μπάνιο. Γιατί δεν ανοίγετε το δικό σας μπάνιο στο κοινό? Πηγαίνετε να αντιθείτε. Να πάτε σχολείο, έχετε αργήσει. Χωρίς να ξυριστώ. Δεν θα πας για φωτογράφηση, για μάθημα θα πας. Ελένη μου, είσαι καλά? Ελένη μου, είσαι καλά? Καλά είσαι? Είπατε κάτι? Όχι πατέρα, κατουριόμαστε. Άντε γρήγορα. Καληνύχτα. Να κλάνεις όλη νύχτα.